μια θάλασσα άγρια και οργισμένη με έφεραν στην ακτή. Μια νύμφη αδύναμη, πεταμένη στα κύματα από ένα σκληρό πατέρα. Μα πουλιά γλυκά με πήραν στις φτερούγες, σώζοντας τη ζωή μου. Για να γίνω γυναίκα σου, Οδυσσέα, να υφαίνω στο παλάτι κάθε πρωί. Από τότε κουβαλώ μέσα μου το αλάτι και το φόβο της αβύσσου, περιμένοντας να γυρίσεις από τον πόλεμό σου. Είναι ένας πόλεμος βουβός στα νήματα, μια ιστορία ξανά γραμμένη, ανάμεσα στον άντρα που φεύγει και τη γυναίκα που μένει και περιμένει. Ποιος είναι πιο δυνατός, αυτός που ψάχνει δόξες στις θάλασσες ή αυτή που νικά μόνη έναν αιώνα περιπλάνησης? Εγώ είμαι η Πηνελόπη, ο βράχος σου από υπομονή και πόθο, η γυναίκα που κρατά όλο τον ουρανό στο ένα της χέρι. Εσύ χάθηκες σε ξένα κρεβάτια και σε αυταπάτες. Εγώ έμεινα εδώ, φύλακας στις δικές σου αναμνήσεις. Είδα πουλιά να περνούν, είδα άγιες προσευχές να χάνονται και νύχτες λευκές τρέλας να έρχονται στο νου μου. Φύλαξα τη σκέψη και το κορμί μου από το σμήνος των νηστήρων, νιώθοντας τη ζωή να κυλά μέσα από χίλια νήματα και ρίγη. Έλα τώρα, άντρα μου, γίνω παντοτινός μου κύριος. Θεράπευσε την καμένη μου ψυχή, γιατί ο χρόνος ήταν μια ηχό. Δώσε μου το γιατρικό για το φόβο της μοναξιάς. Κλείσε την πόρτα της νύχτας και σβήσε το κεραυνό της μοίρας. Χάιδεψέ με όπως ξέρεις, Οδυσσέα της ζωής μου. Πίσω από το υφαντό μου ο ήλιος επιτέλους προβάλλει. Μην κοιτάς πια το λιμάνι, μην κοιτάς πια τη θάλασσα. Μείνε στη κλίνη μας σαν ευλογία.